Καλησπέρα σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Εγώ είμαι η Ρο. Όποιος θέλει προσωπικό ρίξιμο μαζί μου, κάτω στην περιγραφή υπάρχει το κινητό μου, αποκλειστικά και μόνο για το Viber. Εκεί με βρίσκεται, εκεί βρίσκονται οι τιμές των ρίξημάτων. Πάμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί η συνάντησή σου με το πρόσωπο που έχεις στο μυαλό σου. Να πω ότι είναι γενικό ρίξιμο, μπορεί να σου ταιριάζει, μπορεί και όχι. Έχω φτιάξει 3 πακέτα, 1, 2, 3. Το ρίξιμο μιλάει για άμεσα γεγονότα και όχι για πολύ μακρινά. Αυτά φαίνονται στο προσωπικό ρίξιμο. Λοιπόν, διαλέξτε. Πάμε στο πρώτο πακέτο αρχικά. Το πρώτο πακέτο είναι υπερβολικά συγκεκριμένη ιστορία, οπότε άμα δεν σου ταιριάξει αυτό που ακούσεις, άλλαξέ το, γιατί δεν έχει πολλές ερμηνείες, είναι μια ειδική συγκεκριμένη περίπτωση, εντάξει. Το λέω εξ αρχής για να μην έχουμε άλλα. Είναι πολύ συγκεκριμένη περίπτωση το νούμερο 1. Λοιπόν, εννοείται ότι αν δεν τα ισιώσω δεν θα ερμηνεύσω. Με έχεις μάθει πλέον. Όσοι με βλέπετε ξέρετε τον ψυχαναγκασμό που έχω. Λοιπόν, άκου να δεις νούμερο 1 τι γίνεται. Εξέλιξη συνάντηση. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι με αυτόν τον άνθρωπο συμβαίνει πάρα πολύ καιρό κάτι. Δηλαδή, είτε είστε καιρό ζευγάρι, είτε η μεταξύ σας ιστορία συμβαίνει κάποιο καιρό. Δηλαδή, εδώ δεν μιλάμε για μια νέα γνωριμία. Εδώ μιλάμε για ένα ζευγάρι το οποίο αγαπιέται, έχει περάσει πάρα πολλά μαζί. Ένα αντρόγυνο τέλος πάντων, το οποίο έχει ζήσει πολύ μεγάλη ιστορία. Δεν μιλάμε για κάτι φρέσκο. Τουλάχιστον αυτό διακρίνω από την πρώτη όψη του. Ξαναλέω, επειδή έχουμε μία ερμηνεία εδώ και δεν έχουμε πολλές, αν δεν σου ταιριάξει αυτό που ακούς, άλλαξε πακέτο. Λοιπόν, εδώ έχω μία πολύ συγκεκριμένη περίπτωση. Άκου να δεις τι γίνεται. Αισθάνομαι ότι με αυτόν υπήρχε μία ρήξη. Γιατί αυτός δεν μπορούσε να αποφασίσει. Τώρα, δεν μπορούσε να αποφασίσει τι θα κάνει μαζί σου, δεν μπορούσε να αποφασίσει τι θα κάνει με τη ζωή του. Γενικά υπήρχε μια διλημματικότητα. Και θεωρώ ότι υπήρχε μεταξύ σας μια ρήξη και υπάρχει και μια πιθανότητα κάποιες από εσάς να έχετε να τον δείτε πάρα πολύ καιρό αυτόν τον τύπο. Δηλαδή, μπορεί να έχουν περάσει και μήνες στη χειρότερη των περιπτώσεων, σε κάποιες περιπτώσεις από εσάς, από τη συνάντηση και από το όλο πράγμα μεταξύ σας. Λοιπόν, τι καταλαβαίνω εγώ. Εγώ θεωρώ αρχικά να σου πω ότι ναι, μεν, φυσικά και θα συναντηθείτε, έτσι. Αλλά άκου να δεις τι γίνεται. Πιστεύω ότι θα είναι μια συνάντηση που θα είναι πολύ κομβική. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι είναι μια συνάντηση η οποία θα γίνει απλά. Δηλαδή, υπάρχει πιθανότητα να βρεθείτε και να του βάλετε το μαχαίρι στον κρόταφο και να του πείτε ή μένουμε μαζί, δηλαδή ή αποφασίσεις να είσαι μαζί μου ή αλλιώς φύγε. Δηλαδή μιλάμε για τέτοια συνάντηση εδώ. Είναι συνάντηση με απόφαση ζωής. Δεν θα παίξει απαραίτητα ούτε μόνο σεξουαλικό, ούτε μόνο απλή συζήτηση, ούτε να είχαμε να λέγαμε τα νέα μας, τι κάνεις αγάπη μου, έχω καιρό να σε δω. Εδώ μιλάμε για μια συζήτηση που υπάρχει ή τσεκούρι ή μαχαίρι. Είτε, δηλαδή, του βάζετε το μαχαίρι στον κρότοφο, όπως σας είπα, και του λέτε ή είμαστε μαζί ολοκληρωτικά, κανονικά, μένουμε μαζί, δηλαδή αυτή η σχέση ολοκληρώνεται με το 10 κούπα, ή φύγε στο σπιτάκι σου. Αντίο. Λοιπόν, τώρα θα σας πω κάτι, χωρίς να θέλω να ακουστώ διπλωμάτισσα, γιατί αυτό βγαίνει. Όπως είπαμε, είστε και πάρα πολλοί και οι ενέργειες είναι πάρα πολλές. Λοιπόν, υπάρχει ένα 50% το οποίο αυτό το πράγμα θα το κάνει και θα είστε μαζί. Δηλαδή θα σας πει ότι ναι, έκατσα μόνος μου, σκέφτηκα και όντως πραγματικά εγώ θέλω αυτό το πράγμα να το μετουσιώσουμε, να το πάμε παρακάτω, να το κάνουμε κάτι σταθερό, όμορφο. Δηλαδή θέλω να τα βρούμε, έτσι, σε περίπτωση που έχετε χωρίσει κτλ. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι υπάρχει και ένα άλλο 20%, 30%, το οποίο θα το κάνει αυτό το πράγμα και μετά θα φύγει. Εντάξει. Δηλαδή, σε κάποιες περιπτώσεις από εσάς θα δουλέψει, αλλά σε κάποιες άλλες όχι. Θέλω να το πω, γιατί είστε πάρα πολλοί που βλέπετε το βίντεο. Κάτι μου λέει ότι στην πλειοψηφία αυτό το πράγμα θα λειτουργήσει σε αυτή τη συνάντηση, γιατί είναι συνάντηση απόφαση ζωής. Δεν είναι απλή συνάντηση.
Δηλαδή βρίσκεσαι και τα λες σχήμα και τσουβαλάτα. Πιστεύω ότι θα πεις αυτόν τον άνθρωπο πράγματα που θέλεις πάρα πολύ καιρό να πεις. Δηλαδή μπορεί να είναι μια συζήτηση 2 ώρες εφόλης της ύλης, αλλά θα τα πεις όλα. Ξαναλέω, να το πούμε από την αρχή. Τι θα γίνει σε αυτή τη συνάντηση? Θα βρεθείτε με αυτόν τον άνθρωπο, θα κάνετε μια τεράστια συζήτηση. Η πλειοψηφία από εσάς θεωρώ ότι θα τα βρείτε κανονικά και με τον νόμο, αλλά να ξέρετε ότι υπάρχει και ένα πιο μικρό ποσοστό που υπάρχει πιθανότητα να το κάνετε όλο αυτό, ναι μεν, να πείτε αυτά που έχετε κτλ. Αλλά μετά να φύγετε. Να μην τα βρείτε. Δηλαδή να του τα πείτε, αυτός να σου πει, ξέρω εγώ, δεν είμαι σε αυτή τη φάση, και ξαφνικά να φύγετε, να πάρετε τη βαλιτσούλα σας και να πάτε για αλλού. Δηλαδή εδώ έχουμε 2 περιπτώσεις κατάληξης τη συγκεκριμένη συνάντηση, γιατί μιλάμε για άμεσα γεγονότα εδώ. Είναι γενικό ρίξιμο. Είναι λίγο 50-50. Τουλάχιστον σε γενικό πλαίσιο, εγώ αυτό είναι κάτι το οποίο βλέπω. Πάμε να δούμε και πότε θα γίνει αυτή η συνάντηση. Έχουμε τον αριθμό 5. Το 5 μπορεί να είναι μέρες, μπορεί να είναι εβδομάδες, μπορεί να είναι 5 του μήνα. Να σας ρίξω κι άλλη μια συμβουλή. Ας σας στηρίξω, γιατί είμαι τέτοιος άνθρωπος εγώ. Νούμερο 1. Γενικό ρίξιμο, εξέλιξη συνάντησης. Αυτή είναι η αγαπημένη μου τράπουλα. Μπορεί να έχω 800 τράπουλες, αλλά πραγματικά δεν την αλλάζω καθόλου. Έχει προβλέψει ό,τι θέλετε, ακόμα και σε προσωπικά ρηξίματα. Λοιπόν, εγώ αισθάνομαι ότι αυτού του ανθρώπου δεν του έχετε εμπιστοσύνη, γιατί σας έχει κάνει κάτι στο παρελθόν. Σας έχει πει ψέματα, σας έχει κρύψει κάτι έχει συμβεί και ουσιαστικά αυτός θα σας ζητήσει εμπιστοσύνη. Είναι αυτό που σας είπα. Μου βγαίνει το ίδιο πράγμα, δεν μου λέει τίποτα καινούριο. Είναι σαν κάποιοι να δίνετε μια δεύτερη ευκαιρία. Ορίστε εδώ και το αγγελάκι του έρωτα. Τύπου μπορώ, έλα να το ξαναφτιάξουμε, και κάποιοι άλλοι να θυμάστε, να απομακρυνθείτε. Είναι πραγματικά 50-50. Δεν ξέρω τι και πώς θα εξελιχθεί για όλους αυτό. Θέλω να πιστεύω ότι οι περισσότεροι από εσάς θα είστε από την καλή πλευρά, που θα τα βρείτε μια και καλή. Αλλά εγώ δεν υπόσχομαι κάτι σε γενικό ρίξιμο. Εντάξει, βλέπω αυτά που λένε η πλειοψηφία των καρτών που σας ρίχνω. Εντάξει, γενικά νούμερο 1 είσαι ένα καλό πακέτο. Πάμε στο νούμερο 2. Εξέλιξη συνάντησης. Δεν μπορώ να δείξω όλες τις κάρτες, γιατί ξέρετε ότι το YouTube μας βάζει άνω των 18 για τις ερωτικές τράπουλες. Λες και είμαστε 5χρονα εδώ πέρα. Λοιπόν. Νούμερο 2. Τι ωραία, τι καλά, σκίζει βάρκα τα νερά. Λοιπόν. Εξέλιξη συνάντησης. Λοιπόν, αρχικά αυτό το πρόσωπο εγώ θεωρώ ότι κάπως το γνωρίζεις. Δεν είναι φρέσκο πρόσωπο. Ούτε εδώ λαμβάνω φρέσκο πρόσωπο. Είστε μια μερίδα που είναι φρέσκο και κάποια άλλη που δεν είναι. Θα σας πω. Είναι λίγο 50-50, όπως είπα και στο πρώτο πακέτο. Άκου να δεις τι γίνεται με αυτή τη συνάντηση. Αυτή η συνάντηση έχει πάρα πολλά εμπόδια. Οι λόγοι μπορούν να ποικίλουν. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να μιλάμε για κάτι που κανονίζατε και δεν είχε συμβεί. Για κάποιον που μπορεί να έχετε χιλιομετρική απόσταση. Δεν ξέρω γιατί το βλέπω τελευταία αυτό το πράγμα στο 2 συνέχεια. Μπορεί να παίζει σε κάποιες περιπτώσεις από εσάς. Λοιπόν, υπάρχουν κάποια εμπόδια λοιπόν να γίνει αυτή η συνάντηση. Άκου να δεις τώρα τι θα γίνει. Εγώ βλέπω ότι σε αυτή τη συνάντηση θα έχεις μια ευκαιρία κάτι να κάνεις. Βγαίνει σαν μια ευκαιρία. Να σου πω ότι με αυτόν τον άνθρωπο υπάρχει μια χημεία. Σε γουστάρει δηλαδή, υπάρχει ένα touch μεταξύ σας. Άκου να δεις πώς μου βγαίνει στα χαρτιά. Αισθάνομαι ότι αυτή η συνάντηση που θα έχεις μαζί του θα είναι μια ευκαιρία η σχέση σας λίγο να γίνει πιο κοντινή, να γίνει πιο ερωτική, να έρθετε πιο κοντά. Ναι, ίσως παιδιά σε κάποιες περιπτώσεις μιλάμε και για μια πιο σχετικά φρέσκια κατάσταση. Γιατί έχουμε και τον τρελό που ευνοεί τις καινούργιες αρχές. Είναι το 0, μηδενίζεις δηλαδή. Αισθάνομαι ότι με αυτή τη συνάντηση μπορεί να αρχίσει κάτι νέο με αυτόν τον άνθρωπο. Ωραίο, ερωτικό, ανάλαφρο. Δηλαδή εκεί που θεωρείς ότι μπορεί να έχεις εμπόδια και ότι τίποτα ας πούμε δεν λύνεται, κάτι μου λέει ότι με αυτή τη συνάντηση λίγο αλλάζει η σχέση σας.
Και είναι μια συνάντηση που την περιμένεις καιρό, γιατί αισθάνομαι ότι συνέχεια να βάλετε. Δεν ξέρω γιατί μου βγαίνει τόσο πολύ να σου το πω αυτό, αλλά αυτό μου βγαίνει. Και εδώ μου λέει να έχεις εμπιστοσύνη σε αυτή την κατάσταση, θα πάει καλά, δεν μου δείχνει κάτι για δέσμευση και τα λοιπά σαν το πρώτο πακέτο. Αισθάνομαι ότι απλά αυτή είναι μια ευκαιρία να έρθετε πιο κοντά. Αυτό μου βγαίνει, τουλάχιστον για τα άμεσα γεγονότα, γιατί μιλάμε για άμεσα γεγονότα πάντα. Έχετε χημεία σε δύο, εδώ σου λέει να δώσεις μια ευκαιρία, να ακούσεις την καρδιά σου, να το προσπαθήσεις. Και πιστεύω ότι κάτι καλό θα βγει από αυτό, γιατί έχει βγει ότι μια ευχή σου πραγματοποιείται και η σχέση σας γίνεται πιο ερωτική, πιο χαρούμενη. Δεν ξέρω. Θα σου ρίξω και άλλη μια κάρτα να σιγουρευτώ για το νούμερο 2. Θέλω να δω κάτι. Νούμερο 2, εξέλιξη, συνάντηση. Είναι καλό πακέτο, αλλά μου βγαίνει κάτι ακόμα λίγο άγουρο. Όπα. Λοιπόν, αν κάποιες από εσάς είστε ζώδιο της γης, ακόμα καλύτερα, να ξέρω. Λοιπόν, άκου να δεις. Εδώ μου βγαίνει κάτι ερωτικό, κάτι σεξουαλικό με αυτόν. 6-8 το ράβδον και ραυνοβόλο, κάτι σαν μια ερωτική κίνηση, κάτι που αρχίζει λίγο ερωτικά. Δεν ξέρω γιατί μου βγαίνει αυτό. Κάποιοι μπορεί να κάνετε και κάτι σε αυτή τη συνάντηση και να αρχίσετε κάτι μαζί. Μου βγαίνει προς το παρόν σε χαλαρά πλαίσια, χωρίς αυτό να σημαίνει κάτι για μετά. Δεν σημαίνει ότι αυτό δεν μπορεί να αλλάξει, αλλά αισθάνομαι ότι η σχέση σας τώρα παίρνει αυτή τη μορφή. Δηλαδή μετά από αυτή τη συνάντηση έρχεστε πιο κοντά. Αυτό είναι που μου βγαίνει. Και κάποιοι από εσάς, να ξέρετε, μπορεί να έχετε και ερωτική επαφή. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε πότε θα γίνει αυτό. Νούμερο 2. Έχει τον αριθμό 5. Σαν το... όχι. 5 μέρες, 5 εβδομάδες, 5 του μηνός. Θα ρίξω κι άλλο, γιατί βγήκε ο ίδιος αριθμός με το 1 και το 4. Μέρες, εβδομάδες, δεν ξέρω. Λοιπόν, κάτι ερωτικό συμβαίνει σε αυτή τη συνάντηση, κάτι που θέλατε, κάτι αρχίζει. Τώρα όμως κάτι αρχίζει. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έτσι μου βγαίνει εμένα. Ξαναλέω, είναι γενικό ρίξιμο, δεν σημαίνει ότι σου ταιριάζει και θα υπάρχει και πολλή χημεία σε αυτή τη συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο. Και μου βγαίνει σαν μια ευκαιρία. Ευκαιρία κάτι να γίνει. Έτσι, περισσότερες λεπτομέρειες σε προσωπικό μπορώ να σου πω, τώρα δεν καταλαβαίνω, σε γενικό όμως σου πω λεπτομέρειες. Λοιπόν, πάμε να δούμε πακέτο νούμερο... Τρία. Έχουμε πάει στο 3. Καλώς ήρθατε, απανταχού, subscribers στο νούμερο 3. Λοιπόν, νούμερο 3. Άκου να δεις τι γίνεται στο νούμερο 3. Λοιπόν, αρχικά θέλω να σου πω ότι αυτό το πακέτο έχει 2 διαφορετικές ερμηνείες. Λοιπόν, καλώς ήρθες νούμερο 3. Άκου να δεις τι συμβαίνει σε αυτή τη συνάντηση. Αρχικά, εσύ μου βγαίνει, θα το ξαναπώ, μου βγαίνει στα τελευταία 2 βίντεο, δεν ξέρω γιατί. Εσύ ή κάτι θέλεις να αφήσεις πίσω ή κάτι άφησες πίσω. Δηλαδή, ή είσαι φρεσκοχωρισμένος ή θέλεις να χωρίσεις. Γιατί μου βγαίνει ότι θέλεις να απελευθερώσεις από κάτι τον εαυτό σου. Σαν να φεύγεις για να αρχίσεις κάτι καινούριο. Εντάξει. Μου βγαίνει ότι πρέπει να απελευθερώσεις κάτι από πάνω σου. Να αφήσεις κάτι πίσω. Οκ, αυτή είναι η πρώτη ερμηνεία. Γιατί κάποιοι από εσάς έχετε κάτι που σας δεσμεύει, έχει βγει ο κρεμασμένος. Δεν ξέρω αν κάποιοι είστε παντρεμένοι ή λογοδοσμένοι, δεν ξέρω, σε σχέση. Λοιπόν, άκου να δεις τι θα γίνει με αυτή τη συνάντηση. Αρχικά, και εδώ για κάποιο λόγο μπορεί να μου βγαίνει χιλιομετρική απόσταση σε κάποιες περιπτώσεις. Σε κάποιες άλλες μπορεί να χωρίσετε και να πάτε να μείνετε αλλού. Δεν ξέρω γιατί, μου βγαίνει και μια μετακόμιση. Τώρα, ποιος φεύγει, αν φεύγει ο σύντροφος ή εσείς, δεν ξέρω. Σαν να αλλάζετε γενικά ζωή. Βγαίνει σαν μια μετακίνηση, μετακόμιση, μια αλλαγή. Μπορεί να αλλάξετε και δουλειά κάποιοι από εσάς. Δεν ξέρω. Μην πάμε σε τέτοιες λεπτομέρειες. Άλλο είναι το ρίξιμο. Άκου να δεις τι γίνεται με αυτή τη συνάντηση. Αυτή η συνάντηση, αρχικά μου βγαίνει κάτι πολύ φρέσκο και νέο για σένα. Να σου πω ότι αυτό το άτομο είναι τσιμπημένο μαζί σου. Εντάξει, δηλαδή θα είναι μια συνάντηση πολύ συναισθηματική και ερωτική. Αισθάνομαι ότι είναι ένα συναίσθημα που έχει αρχίσει και αναπτύσσεται τώρα. Δεν πιστεύω ότι προϋπάρχει πάρα πολύ καιρό.
Πιστεύω ότι αυτό το άτομο, τουλάχιστον από τη συνάντηση αυτή και μετά, θα αρχίσει να σε ερωτεύεται, θα αρχίσει να δένεται πιο πολύ μαζί σου. Βλέπω εδώ έναν άνθρωπο, ο οποίος αρχίζει και δένεται μαζί σου συναισθηματικά. Δηλαδή από εκεί που το συναίσθημα ήταν λίγο άγουρο, ήταν λίγο αρχή, μπορεί να μην δηλωνόταν πολύ, να μην σε ξέρει καλά. Ξαφνικά μου βγαίνει ότι συναντιέστε και γίνεται ένα μαγικό πράγμα. Να σου ξαναπώ ότι εδώ μου βγαίνει καψούρα, ξεκάθαρη καψούρα, από τις καλές τις καψούρες. Για κάποιο λόγο όμως μου βγαίνει ότι για να πάει αυτό καλά, κάτι πρέπει να αφήσεις πίσω, γιατί έχεις ένα εμπόδιο που δεν έχεις αφήσει πίσω. Δεν έχεις απελευθερώσει τον εαυτό σου από κάτι. Το τι είναι αυτό για τον καθένα, ξέρετε εσείς. Σκέψεις για πρώην, κάποιους που είστε στα χωρίσματα και δεν χωρίζετε, δεν ξέρω. Εδώ μου βγαίνει ότι μετά από αυτή τη συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο θα νιώθετε πανευτυχείς. Και για κάποιο λόγο αυτό το πράγμα μου βγαίνει ότι εσείς δεν το πιστεύετε ότι θα πάει καλά. Εγώ να σου πω ξεκάθαρα ότι εδώ πέρα μου βγαίνει ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Πιστεύω ότι είναι μια κατάσταση που μπορεί να εξελιχθεί με πάρα πολύ έντονο συναίσθημα και μέλλον. Δηλαδή, εγώ δίνω βάση σε αυτό το πράγμα να πάει και παρακάτω, γιατί εδώ μου βγαίνει ένα συναίσθημα που δημιουργείται. Δεν έχω μόνο ερωτικές κάρτες, το 2 ακόμα ήταν ερωτικό. Εδώ έχω συναισθήματα. Δηλαδή, όσο πιο πολύ γνωρίζεστε ή όσο πιο πολύ συναντιέστε, τόσο πιο πολύ θα αυξάνεται το συναισθηματικό κομμάτι. Εδώ έχω ένα πάρα πολύ ωραίο πακέτο. Είναι μια συνάντηση που θα πάει πάρα πολύ καλά. Θα έχει συναίσθημα, σιωπές, ομιλίες, θα κάνετε πράγματα, θα περάσετε τέλεια. Και σου ξαναλέω, οι κάρτες μου ερμηνεύουν ότι κάτι πρέπει να αφήσεις. Τι είναι αυτό ακριβώς, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι και ο φόβος σε κάποιες περιπτώσεις που μπορεί να έχεις. Αλλά εδώ μιλάμε για μια εξαιρετική συνάντηση. Ίσως είναι και το αγαπημένο μου πακέτο. Αν εξαιρέσεις αυτό εδώ το χαρτί στη μέση, που είναι ότι κάτι σε κρατάει πίσω, είναι το τέλειο πακέτο. Πάμε να δούμε πότε θα γίνει αυτό. Άντε πάλι το 5. Μου έχει πέσει όλα τα πακέτα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. 5 μέρες, 5 εβδομάδες, 5 του μήνα. Και έχεις και τον αριθμό... Τι έπεσε ρε παιδιά, το χάσα. Πάμε πάλι. Νούμερο 3. Έπαθα μαλάκινση. Λοιπόν. Έχεις και τον αριθμό 6. 6 του μήνα, 6 μέρες, 6 εβδομάδες. Κράτα το 5 και το 6. Νούμερο 3 είσαι ένα πάρα πολύ ωραίο πακέτο. Δεν ξέρω τι σε κρατάει πίσω. Κάτι μου βγαίνει ότι σε κρατάει πίσω από αυτό. Πιστεύω ότι έχει να κάνει με σένα. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να πρέπει να αφήσει και το άλλο άτομο κάτι πίσω. Κρατήστε το και αυτό, να μην είναι μόνο δικό σας. Αυτό, να είναι και του άλλου μου προσώπου η κάρτα. Θα πάει πολύ καλά. Τελεία. Αυτά έχω να πω εγώ. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Σας χαιρετώ.